Στο κέντρο της οθόνης εμφανίζεται το λογότυπο της πρόσβασης και από κάτω ο τίτλος. Πρόσβαση. Δομή υποστήριξης φοιτητών και φοιτητριών με αναπηρία και ή ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Ακολουθούν τα λογότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΕΣΠΑ 2014-2020 που συνοδεύουν το κείμενο. Το έργο με τίτλο «Υποστήριξη παρεμβάσεων κοινωνικής μέριμνας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας MIS 5049-420» συγχρηματοδοτείται από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, μέσω του επιχειρησιακού προγράμματος Ανάπτυξη ανθρώπινου δυναμικού, εκπαίδευση και διαβίου μάθηση. Μεσότιτλος. Το εθελοντικό πρόγραμμα της πρόσβασης μέσα από τα βιώματα και τη δράση των εθελοντών και εθελοντριών. Μεσότιτλος. Εθελοντισμός και πρόσβαση. Στην πρόσβαση γράφτηκα ως εθελόντρια, γιατί αρχικά ο εθελοντισμός είναι ένας τομέας ο οποίος με ενδιαφέρει πάρα πολύ και με εκφράζει ως άνθρωπο. Γράφτηκα στην πρόσβαση με αφορμή μια ενημέρωση που έγινε στις αρχές για να υποστηρίξουμε παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Εθελόντρια έγινα λόγω των φίλων μου, οι οποίες ήταν εθελόντριες από το πρώτο έτος και ουσιαστικά κατάλαβα μέσα από αυτές ότι είναι κάτι πολύ όμορφο, είναι ο εθελοντισμός και ουσιαστικά πέρσι ανέλαβα μία φοιτήτρια. Δεν είχα ξανασυνεργαστεί ή έρθει ξανά σε επαφή με άτομα τα οποία μπορεί να είχαν είτε κάποια κινητική δυσκολία, είτε κάποιο θέμα υγείας, γενικά κάποια δυσκολία. Και αυτό όλο ήταν και για μένα ένας τρόπος να δω πώς θα μπορούσα να διαχειριστώ κι εγώ μια κατάσταση και να καταλάβω και καλύτερα το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αυτά τα άτομα μέσα από την συναναστροφή μαζί τους. Ψάχνα δομές οι οποίες θα μπορούσα να κάνω κάτι εθελοντικά. Οπότε στην ουσία ήταν λες και ήταν μπροστά στα χέρια μου αυτό. Ήρθαν στην ουσία στο τμήμα, μας ενημέρωσαν και λέω εντάξει, γιατί όχι. Και από τότε είμαι εθελόντρια, οπότε είχα και ελεύθερο χρόνο, ήθελα να ασχοληθώ με κάτι διαφορετικό εκτός του διαβάσματος και επίσης μέσα από τον εθελοντισμό ξέρουμε ότι γνωρίζει καινούργια άτομα, οπότε έψαχνα κάτι ανάλογο. Γράφτηκα πρώτα απ' όλα γιατί ήθελα να γνωριστώ με περισσότερα άτομα από το πανεπιστήμιο, λόγω του ότι ξεκινήσαμε διαδικτυακά στο πρώτο έτος. Και δεύτερον, επειδή έχει άμεση σχέση με αυτό που σπουδάζω και ήθελα να μαζεύω περισσότερες εμπειρίες. Έχω ένα διτό ρόλο στην πρόσβαση και υποστηρίζω και υποστηρίζομαι και γράφτηκα γιατί μπορώ να βοηθήσω και μπορώ να προσφέρω πράγματα και νομίζω ότι το έργο που κάνω βοηθάει πάρα πολύ ένα συμφοιτητή μου. Μεσότιτλος. Ποιος ήταν ο ρόλος μου? Βοηθάω δύο συμφοιτητές μου, που είναι και οι δύο στο παιδαγωγικό είδο εισαγωγής. Πάμε στα μαθήματα, στο μάθημα, καταγράφω σημειώσεις, ανάλογα τι τους βοηθάει προσαρμόζω και τη σημείωση και στο τέλος του μαθήματος του τα στέλνω ώστε να τα κάνει αρχείο και να τα κρατήσει για τον εαυτό του. Καταγράφω σημειώσεις με τρόπο που έχω μάθει στα εργαστήρια της πρόσβασης, στο οποίο μοιράζω τη σελίδα σε δύο μέρη, το οποίο το ένα είναι για σημειώσεις, το άλλο είναι για επεξηγήσεις και το κάτω μέρος του τετραδίου είναι για σχόλια του καθηγητή, στα οποία είναι πράγματα τα οποία είτε δεν έχει ακούσει μέσα στη διάρκεια του μαθήματος, είτε έχουν συζητηθεί και θα ήθελα να τα θυμάται. Αρχικά έδινα σημειώσεις σε τυφλούς φοιτητές. Κρατούσα τις σημειώσεις στην αίθουσα γραπτά και στη συνέχεια τις έκανα ψηφιακές και τις μετέτρεπα ανάλογα με την ανάγκη του κάθε φοιτητή. Και ο τρόπος που τους υποστήριζα εγώ προσωπικά ήταν η καταγραφή κυρίως των σημειώσεων, που αυτό είναι μια σταθερή μορφή στήριξη που έχω κάνει αυτά τα χρόνια και στους τρεις φοιτητές. Που σε αυτό το πλαίσιο ουσιαστικά προσέχω στο μάθημα κανονικά, γράφω τις σημειώσεις μου, οι οποίες προσαρμόζονται στις ανάγκες του εκάστοτε φοιτητή. Για παράδειγμα, μπορεί κάποιος φοιτητής να μου ζητήσει να κωδικοποιώ τις σημειώσεις μου, να χρησιμοποιώ bullet points ή να βάζω διαφορετικά χρώματα ή να γράφω κάποια σχόλια, τα οποία είναι πολύ σημαντικά για οποιαδήποτε μορφή ούτως ή άλλως δυσκολίας υπάρχει. Κρατάω σημειώσεις για το φοιτητή που υποστηρίζω την ώρα του μαθήματος, κάθομαι δίπλα του
όποια απορία έχει σχετικά με τις σημειώσεις του Τιλίνου και του στέλνω τις σημειώσεις μετά το μάθημα σε ηλεκτρονική μορφή. Οι κύριες αρμοδιότητες μου αφορούσαν ένα φοιτητή με βαρικοεία. Μαζί κάναμε κάποιες εβδομαδιαίες συναντήσεις, συγκεκριμένα 2 φορές την εβδομάδα, προκειμένου να οργανώσουμε την ύλη του Πανεπιστημίου, να απλοποιήσουμε κάποια κομμάτια των διδασκαλιών, μέσω γνωστικών χαρτών, μέσω σημειώσεων, να εξηγήσουμε κάποιες έννοιες οι οποίες πιθανότατα δεν έγιναν πλήρως αντιληπτές, να υπενθυμίσουμε τις ασκήσεις και τις δραστηριότητες που έχουν ανατεθεί εξαμηνιαία από τον εκπαιδευτικό και πρέπει να ολοκληρωθούν για τη διαμόρφωση του τελικού βαθμού. Είμαι εκεί για να λύσω οποιαδήποτε απορία μπορώ ή για να παραθήσω τους συμμαθητές μου, συμφοιτητές μου βασικά, να ρωτήσουν αυτά που θέλουν, να επικοινωνήσουν τις ανάγκες τους και στους καθηγητές ή και στους υπόλοιπους φοιτητές. Διευκολύνω την επικοινωνία του φοιτητή με τους διδάσκοντες και τους συμφοιτητές, είτε γραπτός είτε προφορικός. Αυτό γίνεται μέσα από μια συζήτηση που κάνουμε μεταξύ μας και γράφω τις ερωτήσεις που θέλει να κάνει σε ένα χαρτί, έτσι ώστε να μπορεί να τις προβάρει και να είμαστε σίγουροι ότι θα εκφράσει όλα αυτά που θέλει. Κατά τη διάρκεια του μαθήματος επίσης το βοηθάω να μπαίνει σε ομάδες μέσα στην τάξη, να κάνει εργασίες με συμφοιτητές του και μαζί βήμα-βήμα να ξεκινάμε και να τελειώνουμε τις εργασίες αυτές, επεξηγώντας του οποιαδήποτε πληροφορία έχει δοθεί. Είχα αναλάβει τη μετακίνηση μιας φοιτήτριας μέσα στο πανεπιστήμιο, αλλά και κάναμε μαζί και πρακτική άσκηση, οπότε στο σχολείο τη βοηθούσα στη μετακίνηση και στην διδασκαλία της. Στην εργασία που κάνω μαζί με τον φοιτητή που υποστηρίζω, χωρίζουμε πρώτα τα κομμάτια μας, ο καθένας ποια θα πάρει, και μετά κάνουμε πρόβα ώστε να τον διευκολύνουμε. Βοηθά τον φοιτητή με την συμπλήρωση φορμών, όπως για παράδειγμα τη δήλωση των μαθημάτων στον Εύδοξο, καθώς και όλος και πώς να χρησιμοποιεί τις εφαρμογές της σχολής μας. Στο ΤΕΦΑ έχω αναλάβει 2 άτομα, ένα βαρύκο άτομο το οποίο το βοηθάω στους παραδοσιακούς χορούς. Δεν έχει τη δυνατότητα να ακούει τη μουσική και να είναι μέσα στο ρυθμό, επομένως εγώ το μεταδίδω μέσω της αφής, ανάλογα με τον χορό, είτε από τους ώμους είτε από τις παλάμες και του δίνω το ρυθμό. Ως εθελόντρια στην πρόσβαση αναλαμβάνω να υποστηρίξω κοινωνικά συμφοιτητές μου και αυτό μπορώ να το κάνω μέσα από την καθημερινή συναναστροφή, συζητήσεις, παιχνίδια, όπου κάνουν πιο εύκολη την εκμάθηση τρόπων κοινωνικοποίησης, ώστε να γίνουν μετά μια αυτοματοποιημένη διαδικασία. Κατά τη διάρκεια του COVID, επειδή δεν ήταν δυνατό να βρεθούμε όλοι μαζί, και οι φοιτητές με αναπηρία, αλλά και οι εθελοντές, στα πλαίσια της κοινωνικοποίησης ουσιαστικά, είχαμε διοργανώσει ένα διαδραστικό ηλεκτρονικό επιτραπέζιο παιχνίδι, που ήταν το στυλ του Escape Room, όπου ήταν προσαρμοσμένο για τις ανάγκες όλων των φοιτητών ουσιαστικά που λάμβαναν υποστήριξη. Για παράδειγμα, ήταν σαφείς οδηγίες, ήταν εύκολες δραστηριότητες για να περάσουν στην επόμενη πίστα. Υπήρχε οπτικό υλικό, υπήρχε υποτιτλισμός. Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια ήταν ο σκοπός ουσιαστικά να ενωθούμε και πάλι σαν ομάδα, γιατί και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, πέρα από το ακαδημαϊκό κομμάτι. Συμμετείχα και σε δράσεις ευαισθητοποίησης των φοιτητών και για την αναπηρία αλλά και για την δομή της πρόσβασης. Για παράδειγμα, θυμάμαι είχαμε κάνει στο πρώτο έτος, όταν ήμουν εγώ στο πρώτο έτος, μια μεγάλη δράση στο Θόλο, στο παραλιακό συγκρότημα, όπου ενημερώσαμε τους φοιτητές για την αναπηρία, για την πρόσβαση, αλλά δείξαμε και ένα παραλυμπιακό άθλημα για άτομα με κινητική αναπηρία, το μπότσια. Και μαζί με την φοιτήτρια που υποστηρίζω, που είναι και φίλη μου, η οποία είναι και πρωταθλήτρια σε αυτό το άθλημα. Μεσότιτλος. Τι υποστήριξη είχα από την πρόσβαση. Κάθε 15 μέρες στα γραφεία της πρόσβασης έχουμε μία συνάντηση, στην οποία συζητάμε με διάφορους υπευθύνους αλλά και τις υπόλοιπες φοιτήτριες που υποστηρίζουν το φοιτητή για προβλήματα αλλά και πράγματα που μπορούμε να εξελίξουμε. Και αυτό μου έχει δημιουργήσει την αίσθηση ότι είναι ένα ασφαλές κλίμα στο οποίο μπορώ να βοηθήσω καλύτερα το φοιτητή αλλά και να βοηθηθώ. Αρχικά οι συναντήσεις γινόντουσαν μία φορά στις 2 εβδομάδες.
Και ήταν πολύ βοηθητικές, γιατί συζητούσαμε πράγματα που μας απασχολούν, πράγματα που ίσως μας δυσκολεύουν και γνωριστήκαμε καλύτερα με τις εθελόντριες, αλλά και με τη φοιτήτρια που υποστηριζόταν. Συμπληρώναμε κάποιες φόρμες ανατροφοδότησης, η κάθε μία ξεχωριστά, και βλέπαμε την πρόοδο που κάναμε, τους στόχους που θα θέταμε για τις υπόλοιπες συναντήσεις, τι πήγε καλά, τι δεν πήγε τόσο καλά και τι μπορεί να διορθωθεί. Έχω παρακολουθήσει αρκετά σεμινάρια για καταγραφή σημειώσεων, τα οποία και με βοηθάνε στο να κρατάω καλύτερες σημειώσεις για το φοιτητή, αλλά και προσωπικά να ξέρω να παρακολουθώ καλύτερα ένα μάθημα. Το σεμινάριο για την οπτική αναπηρία ήταν εργαστηριακό παύλα βιωματικό, καθώς έγιναν διάφορες δραστηριότητες κατά τη διάρκεια του από άτομα με οπτική αναπηρία. Σε αυτό το σεμινάριο μάθαμε τρόπους συνοδείας ατόμων με οπτική αναπηρία και βγήκαμε στην πόλη του Βόλου και κάναμε εξάσκηση. Επίσης, εκπαιδεύτηκα στο πώς να κάνω προσαρμογή εκπαιδευτικού υλικού για άτομα με οπτική αναπηρία και το κάναμε κιόλας για κάποια άτομα που χρειαζόντουσαν. Προσαρμογή, για παράδειγμα, των διαφανειών από τη σχολή. Είναι και πάρα πολλά σεμινάρια που μου δίνει τη δυνατότητα η πρόσβαση να εκμεταλλευτώ και μου δείχνουν πώς να καταγράφω σημειώσεις ή πώς μπορώ να βοηθήσω ή να υποστηρίξω τους συμφοιτητές μου, τα οποία πραγματικά με έχουν κατευθύνει πάρα πολύ και με έχουν βοηθήσει σε όλη την ακαδημαϊκή μου πορεία. Όλο το προσωπικό της πρόσβασης ήταν εκεί για ό,τι χρειαζόμουν να συζητήσουμε, να λύσουμε απορίες, αλλά και να ακούσουν ιδέες που είχα στο κομμάτι του εθελοντισμού και στο κομμάτι των δράσεων. Οπότε, ναι, πήρα πάρα πολύ βοήθεια από την πρόσβαση και ήταν εκεί όταν το χρειαζόμουν. Μεσότιτλος. Τι ωφέλη αποκόμισα. Μέσα από το ρόλο μου ωφελήθηκα πάρα πολύ, γιατί άρχισα να οργανώνω καλύτερα τη μελέτη μου, να είμαι πιο επιμελής στα μαθήματα και να κρατάω πολύ καλύτερες σημειώσεις και να είμαι πολύ πιο συγκεντρωμένη. Αυτό όσον αφορά το ακαδημαϊκό κομμάτι. Τώρα όσον αφορά το κοινωνικό, εγώ κέρδισα πάρα πολλά, γιατί γνώρισα καινούργια άτομα και άλλους εθελοντές της πρόσβασης και τα άτομα που υποστηρίζω και ήρθαμε κοντά. Εγώ θεωρώ ότι έχουμε αναπτύξει πολύ καλές σχέσεις και ότι θα ήταν άτομα με τα οποία θα μπορούσα και να βγω, να περάσω χρόνο εκτός σχολής. Δεν είναι δηλαδή ότι είναι κάτι το οποίο γίνεται μόνο εθελοντικά μέσα στη σχολή και μόνο για ακαδημαϊκούς λόγους. Πιστεύω ότι ωφελήθηκα πολύ από όλη αυτή τη διαδικασία, διότι γνώρισα πολλά καινούργια άτομα, έκανα καινούργιες παρέες. Επίσης, πιστεύω ότι έμαθα να είμαι πιο ευέλικτη και πιο συνεργάσιμη και να βρίσκω λύσεις σε θέματα τα οποία προκύπτουν. Επίσης, με βοήθησε στο γεγονός, ιδιαίτερα ως ειδική αγωγή, να γνωρίσω καλύτερα τα ζητήματα των ατόμων με αναπηρίες. Έχω μάθει ότι έχω μεγάλη υπομονή και γενικά ήταν μια καινούρια κατάσταση για μένα, καθώς δεν μου είχε τύχει ποτέ να είμαι μαζί με ένα άτομο ο οποίος δεν μπορεί να ακούσει και έμαθα ότι μπορούμε να επικοινωνούμε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους, εκτός από την ομιλία. Τα ωφέλη που έχω αποκτήσει είναι πολλά, γιατί έμαθα και εγώ να είμαι πιο συνεπής στις υποχρεώσεις μου, να οργανώνω πολύ πιο καλά το διάβασμά μου, τις σημειώσεις μου και έχω κοινωνικοποιηθεί πιο πολύ και έχω έρθει σε επαφή με παιδιά που έχουν διάφορες αναπηρίες. Έχω μάθει να είμαι πιο συνεπής. Έχω μάθει να οργανώνω καλύτερα το διάβασμά μου, τον χρόνο μου, τις υποχρεώσεις μου, αλλά και να αναλαμβάνω τις ευθύνες μου, γιατί είναι πολλές οι ευθύνες, αλλά και να θέτω τα όρια και τα πλαίσια μέσα στη συνεργασία, ώστε να μην γίνει κάποια παρεξήγηση. Τα ωφέλη που έχω αποκτήσει μέσα από το ρόλο μου ως εθελόντρια είναι ότι έχω γίνει πιο οργανωτική, ότι κατανοώ περισσότερο το μάθημα και ότι είμαι πιο προσιλωμένη στο μάθημα εκεί που χρειάζεται. Ως εθελοντής έχω αποκτήσει πολλά και διάφορα ωφέλη, τα οποία δεν θα τα είχα αποκτήσει χωρίς να είμαι ενταγμένος στην πρόσβαση. Πρώτον απ' όλα, έμαθα σχετικά με την αναπηρία, κάτι το οποίο για μένα ήταν παντελώς άγνωστο μέχρι που πέρασε την πόρτα του Πανεπιστημίου. Δεύτερον, μέσα στην πρόσβαση έκανα φιλίες ζωής θα το έλεγα, όπου έμαθα να επιλύω τα προβλήματα με συλλογικό τρόπο και πάνω απ' όλα να κατανοώ ότι παντού υπάρχουν δυσκολίες και λύνονται. Μεσότιτλος. Έλα στην πρόσβαση.
Θα πρότεινα 100% σε άλλους φοιτητές να έρθουν να γίνουν εθελοντές στην πρόσβαση, γιατί είναι μια πολύ όμορφη εμπειρία. Συνεργάζεσαι με πολύ σημαντικούς ανθρώπους που προσφέρουν πραγματική βοήθεια στον χώρο του πανεπιστημίου και εκτός πολλές φορές. Είναι μια ευκαιρία να γνωρίσεις καλούς ανθρώπους, να συνάψεις σχέσεις και το κομμάτι του εθελοντισμού προσωπικά εμένα, αλλά νομίζω και για άλλα άτομα, είναι κάτι που θα σε γεμίσει και προσφέρεις βοήθεια και αυτό είναι το σημαντικό. Η οποιαδήποτε εμπειρία με την κοινότητα του πανεπιστημίου θα τους βοηθήσει να ενταχθούν καλύτερα εδώ και να έχουν καλές αναμνήσεις και δεξιότητες από τα φοιτητικά τους χρόνια. Θα πρότεινα και έχω προτείνει ήδη σε φίλους μου να κάνουν αίτηση να γίνουν εθελοντές της πρόσβασης, καθώς είναι ένας εθελοντισμός που γίνεται μέσα στο ίδιο το πανεπιστήμιο, οπότε συνεχίζεις να υπάρχεις στον ακαδημαϊκό κύκλο του πανεπιστημίου σου, είτε αυτός είναι από άλλα τμήματα, είτε από το δικό σου. Και με αυτόν τον τρόπο γνωρίζεις και περισσότερους ανθρώπους του πανεπιστημίου, όπως εγώ τώρα τους ανθρώπους της πρόσβασης, αλλά και κάνεις εθελοντισμό με έναν άνθρωπο ο οποίος συνήθως είναι συνομιλικός σου. Θα πρότεινα σε άλλους φοιτητές να γίνουν εθελοντές στην πρόσβαση, διότι είναι μια μοναδική εμπειρία. Εξοικειώνεσαι πάρα πολύ με την αναπηρία, κάνεις φιλίες, γνωρίζεις καινούργια άτομα και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, διότι προσφέρεις με το δικό σου τρόπο. Σου δίνει μια καινούρια οπτική η όλη αυτή η εμπειρία. Γιατί καταρχάς βοηθάμε κάποιον συμφοιτητή μας που μπορεί να είναι στο τμήμα μας, στο έτος μας και να έχουμε ιδέα ότι είχε κάποια ανάγκη. Αλλά και για εμάς. Νομίζω θα μάθουμε πολλά και για τον ίδιο μας τον εαυτό. Στο κέντρο της οθόνης εμφανίζεται το λογότυπο του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Ακολουθεί το λογότυπο της πρόσβασης και από κάτω ο τίτλος. Πρόσβαση. Δομή υποστήριξης φοιτητών και φοιτητριών με αναπηρία και ή ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και τα λογότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΕΣΠΑ 2014-2020 που συνοδεύουν το κείμενο. Το έργο με τίτλο «Υποστήριξη παρεμβάσεων κοινωνικής μέριμνας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας MIS 5049-420» συγχρηματοδοτείται από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο, μέσω του επιχειρησιακού προγράμματος Ανάπτυξη ανθρώπινου δυναμικού, εκπαίδευση και διαβίου μάθηση.